των Αποστόλων, των Αγίης Πατέρων ημών, μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Σωστών, των Αγίης Πατέρων ημών, Αθανασίου και Κυρίου, Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου Επισκόπου Μύρων της Λυκίας, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τρινηθρούντος των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου Τύρανος και Στρατιλάτου, Μινάτου Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Καρολάμους και Ελευθερίου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, των Αγίων ον τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων. Ευχώς δεκτοπίσων τη δέησιν ημών, δόρισε μην την άφη των παραπτωμάτων ημών, και πασχεκλάσεν της έπτων τερίγων σου. Αποδίωξον ημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς των κόσμων σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Θεότος και Παρθένε και χαριτώνε η Μαρία, ο Κύριος μετά σου ευλογημένη σοι εγγύνεσαι και ευλογημένος ο καρπός της Κυρίας σου. Κύριε Ιησούς Χριστέ, τους τούτους, των σύντων, των ίνων και το έλεγχο, και πλήθυνον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία και Μαρία ταύτη, η πόλη και παρατάφτη, εν τη σύντης των προσφερόντων στα δώρα ταύτα και συμπανηγυριζόντων εν ταύτα, τη γενευτήρα ημών και το κόσμο σου άπατη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίατο. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπαμε στον Άρχος Πατρί, του Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τους εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ούτε να αποθήσονται παντός αγαθού. Ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν
ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Τι κάνετε? Καλημέρα σας. Μανώλη, how you going? Γεια σας. Να είστε καλά. Βοήθειά σας. The day is happening. Yes, it is, mate. Finally. Yeah. Περίμενε. Ότι πρέπει πάσα δόξα και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν εξόδου Ισραήλ εξ Αιγύπτου ηχοία στον ημών και ο διαγιασμού αυτού Πες πρεσβείες της ορειμών. Πες πρεσβείες της Θεοτόκου σώνες. Say hello. 5. What's your name? Marita. What's your surname? What is it again? Ambesis. Yeah, Himbiches. You're on the movies. You got your surname. So what are you, an Australian or are you Greek? No, you say it. Greek. How long have you been a Greek? 7 years. 7 years, yeah. And do you like the church? Yes. Yeah, what do you think of the church? Yes. It's a good one. Speak louder. When you have children, are you going to bring your children to the church? Yes. Yeah. And Uncle Paul. Uncle Paul. Okay.
Yes, I would. You will? I would take the children to the church if I got married, but I'm not sure if I'm going to get married. You're not sure? Why not? The trees under there. You haven't found a boy yet? Or two. There's one in my class and one in my house, but I'm not sure. Are they Greek boys? No. So you're going to marry a Greek boy? He's Greek. Yes, I am. You're going to marry him? No, she's my cousin. She's your cousin. You can't Yeah. marry your cousin, Yeah, can you? yeah. So you're Greek or you're an Australian? I'm Greek and Australian. Half Australian, half Greek. Which part do you like the best? Which part? The Greek part or the Australian part? The Greek part. Which one's the strongest? Greek. Yeah. What do you like about being Greek? Huh? The food? Yes. So you tell me, what's the best part about being Greek? I'm happy about my country. And Can you speak Greek? yep. Yeah. Do you go to Greek school? No. Yeah. That's it. Can you speak Greek? Some. Some? Do you go to Greek school? No. No? But I learn it from home. What about you? Hey! Teach you to laugh. Totally my little brother. He doesn't know that much. Who's your brother, is it? Ότι κέρδης βαπτίσε κατηξιώτης των κηρυτόμενων, όθεν της αληθείας υπερατήσας, χαίρον επιγελήσω και της ενάντην, Θεόν φανερωθέντα εξ αρχή, τον έρωτα την αμαρτία του κόσμου, και παρέχοντα ημίν το μέγα έλεος. Εις τους αιώνας των αιώνων. Υιός ο Θεός Αγίος ισχυρός Αγίος αθάνατος
I should be on the job. I'll get around there now. There's a big crowd today, expecting a lot of people to enjoy the service. I hope my voice will contribute to that and not detract. They're doing a very good job right now. In fact, I've got to get in there now. I've got to get... Does he work in the church again? Oh, no, not physically work, no. So do you see yourself as Greek or Australian? Greek. Undoubtedly. What do you think of the church? Oh, it's fantastic. Great. And I'm sure all the community appreciates Miss Liangas for giving the financial support and making it possible. Quite a woman. But no, it'll be a good day, a lot of people here and a lot of support. For sure. Don't take a video camera of me. Hey,
προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της εκουρανής. Δια τούτων αναλάβετε την πανοπλία του Θεού. Έχω πάει σε πολλά μέρη. Was you the church? Το σπότι λέω, τον τράβηξες. Ναι. So this is the εκκλησία. The εκκλησία. Ναι, ωραία, ωραία. Ο Γιώργης. Κάνει τη δουλειά αυτό. Ο Γιώργης. Ο Γιώργης Αλβάνος. So how much you collect yourself in? Got to have a clear. It's supposed to be counted. Το καιρό εκείνο ανοίξει ο Ιησούς στην έρημον υπό του πνεύματος, πειραστήνε εις του διαβόλου, και νηστεύσας ημέρας 40 και νύχτας 40, ύστερον εδύνασε. Και προσεύχομαι. Έφη αυτό Ιησούς πάλιν, και έγραπτε, ουκ εκπειράσεις Κύριον των Θεών σου, πάλων λίαν, και δείχνησιν αυτό πάσας τευροσυνείας του κόσμου και την δόξαν αυτών, και λέγει αυτό, τα αυτά πάντα σοι δώσω, εάν πεσόν προσκυνήσεις μην, τότε νήσεις και αυτόν μόνον λατρεύσεις. Και δικώνουν αυτό. Sorry. Αγαπητοί αδελφοί, όσοι προσέξατε, θα ακούσατε ότι τα δύο αναγνώσματα που μόλις αναγνώστησαν είχαν ένα κεντρικό θέμα. Και ο Απόστολος και το Ευαγγέλιο εφρόντισαν να κάνουν ανάγλυφο πρώτων οφθαλμών μας, πρώτη συνειδήσεώς μας, το θέμα του πειρασμού. Ο άνθρωπος έρχεται σε αυτόν τον κόσμο και νομίζει ότι όλα είναι ρόδινα. Και είναι όντως ρόδινα. Διότι τα έκαμε ο Θεός όλα καλά λία. Αλλά έλα που δεν έμεινε μόνο το θέλημα του Θεού στον κόσμο, υπήρξε και το θέλημα του ανθρώπου. Υπήρξε και το θέλημα του πεσόντος αγγέλου, του πονηρού, του διαβόλου. Γι' αυτό τα δύο θελήματα θα αντιπαλέουν συνέχεια μέσα στην ιστορία. Το Πνεύμα του Θεού αφενός, το αγαθό, το φιλάνθρωπο, το φωτεινό, το Άγιο, το πνεύμα του πεσόντος αγγέλου, του διαβόλου και του πεσόντος ανθρώπου, του αμαρτωλού. Ένα πνεύμα σκοτεινό, ένα πνεύμα πονηρό, ένα πνεύμα αδιφάγο. Ακούσαμε τι γράφει
ο Απόστολος Παύλος προς Εφεσίους. Ενδύσαστε την πανοπλία του Θεού. Φορέστε το θώρακα, την ασπίδα του Θεού, το Πνεύμα του Θεού δηλαδή, το Λόγο του Θεού, τον νόμο του Θεού, το θέλημα του Θεού. Κάμετε το στολί σας, κάμετε το σημείο προσανατολισμού, κάμετε το όπλο σας, δύναμή σας. Ενδυναμούστε εν το κράτη της ισχύος αυτού. Είστε αδύνατοι, είμαστε αδύνατοι, γιατί είμαστε πεσμένοι. Ο πεσμένος άνθρωπος δεν είναι το ίδιο δυνατός με τον όρθιο άνθρωπο. Γι' αυτό μας καλεί ο Παύλος, όχι μόνο τους Εφεσίους, αλλά και εμάς όλους, να ενδυθούμε την πανοπλία του Θεού, διότι δεν είναι, λέγει, πάλι ημών προς αίμα και σάρκα. Δεν πρόκειται να πάμε να σκοτώσουμε κάποιους αντίπαλους, τα σώματά τους και τα αίματά τους. Αυτά τα τελειώνεις εύκολα. Σήμερα, όπως είδατε, με βόμβες μπορούν να εξορροθρεύσουν λαούς ολόκληρους, γενοκτονίες. Και δεν μπορεί να μην διαβάσετε αυτές τις ημέρες για τα επακόλουθα των πολέμων του κόσμου και των έξυπνων βλημάτων του κόσμου. Θα ακούσατε για το σύνδρομο των Βαλκανίων. Θα ακούσατε πόσοι πεθαίνουν σήμερα από τους στρατιώτες που πήγαν και υπηρέτησαν εκεί στο Κόσοβο και στη Ιουγκοσλαβία και οπουδήποτε αλλού, είτε είναι Ιράκ είτε οτιδήποτε άλλο σημείο του κόσμου. Όλοι αυτοί πήγαν να πολεμήσουν προς αίμα και σάρκα. Πήγαν να σκοτώσουν ανθρώπους. Για ποιους λόγους δεν το συζητούμε εδώ. Λοιπόν, ο πόλεμος του χριστιανού, ο πόλεμος του ανθρώπου του Θεού δεν είναι τέτοιος πόλεμος να χύσει αίμα και να σκοτώσει σώμα. Ο πόλεμος ο δικός μας, ο αγώνας ο δικός μας, λέγει ο Παύλος, είναι προς τα πνευματικά, προς τους κοσμοκράτορας, τους σκότους του αιώνος τούτου. Το πνεύμα το άλαλον και κοφών, το πνεύμα το πονηρό, αυτό που διαστρέφει, αυτό που καταστρέφει, αυτό που εξορροθρεύει την ευτυχία που ο Θεός προόρισε για τον άνθρωπο, αυτό το πνεύμα πρέπει να πολεμήσουμε. Και δεν είναι εύκολο, γιατί καμιά φορά το έχουμε εστερνιστεί, καμιά φορά εμείς οι ίδιοι είμαστε οι φορείς αυτού του πνεύματος. Είδατε σήμερα, είπα, το κεντρικό θέμα είναι ο πειρασμός. Δεν είναι μόνο οι Εφέσιοι προς τους οποίους έγραψε ο Παύλος να φορέσουν την πανοπλία του Θεού για να πολεμήσουν τον αγώνα τον πνευματικό. Ακούσαμε στο Ευαγγέλιο ότι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο ενανθρωπής σας Θεός, παρελήφθη στην έρημο. Τον οδήγησε το πνεύμα το πονηρό στην έρημο να τον πειράσει και τον επήρασε τον Χριστό. Ο ίδιος ο Θεός, ο ενανθρωπής σας, επειράστη εν τον κόσμο, γιατί ο κόσμος ούτως κοίται εν το πονηρό, είναι πεσμένος κόσμος, είναι τραυματισμένος κόσμος, είναι παραστρατημένος κόσμος και ό,τι δει να γυαλίζει το θεωρεί χρυσό και ό,τι δει να αστράφτει το θεωρεί φως και ό,τι δει να κάνει θόρυβο το θεωρεί αλήθεια. Τα ζούμε όλοι μας. Δεν βλέπετε τι πόλεμος γίνεται, ποιος θα κερδίσει του άλλου τη γνώμη, πώς θα σε κάνουν τι, brainwash, πώς θα σου πλύνουν τα μυαλά, πώς θα σου πάρουν τα μυαλά, πώς θα σε πάρουν με το μέρος τους, πώς θα σε προσετεριστούν. Προπαγάνδες, χίλιες προπαγάνδες, ο καθένας τη δική του διαφήμιση. Αν είναι έμπορος, τα υλικά αγαθά του, αν είναι τεχνίτης, τα κατορθώματα του, αν είναι πολιτικός, τις φωτεινές δήθεν σωτήριες ιδέες του και ούτω καθεξής. Όλα σε αυτόν τον κόσμο είναι μέσα
μέσα θα πει τρόποι διαμέσου των οποίων μπορούμε να φτάσουμε σε κάποιους σκοπούς. Και το χρήμα, και η υγεία, και η ευφυΐα, και η ευγλωτία, και οι επιστήμες, και οι τέχνες, και όλα, μα όλα μπορούν να είναι αγαθά. Διότι τα έκτισε ο Θεός καλά λία. Αλλά έλα που ο άνθρωπος δεν αρκέστηκε σε αυτό που έκανε ο Θεός, ήθελε να κάνει και αυτός το δικό του. Ήθελε να πάρει και αυτός τις πρωτοβουλίες του, να δείξει και αυτός τις εξυπνάδες του. Και εκείνοι που τα κάνουμε ανακάτω, που τα θαλασσώνουμε. Λοιπόν, ο πονηρός επήρε τον ίδιο τον Χριστό στην έρημο να τον πειράσει. Και τι του είπε? Επείνασε ο Χριστός 40 μέρες στην έρημο. Επείνασε. Γιατί δεν ήταν μόνο τέλειος Θεός, ήταν και τέλειος άνθρωπος. Και πεινώντας ήταν πολύ φυσικό να ζητούσε ένα κομμάτι ψωμί. Μες στην πείνα εκείνη την άγρια έρχεται ο πονηρός και του λέει: βλέπεις αυτούς τους λίθους, βλέπεις αυτές τις κοτρώνες γύρω σου? Αν με προσκυνήσεις θα τις κάνω ψωμιά να χορτάσεις. Είπαγε ο πίσω του σατανά, του λέγει ο Χριστός. Σε λίγο τον ανέβασε στο πτερίγιο του ναού. Του είπε: θα σε κάνω κοσμοκράτορα αν πεσόν προσκυνήσεις με. Και πάλι τον απέτρεψε και τον απέπεμψε ο Χριστός. Δεν είχε ανάγκη ο Χριστός να δοκιμαστεί. Δεν είχε ανάγκη ο Χριστός να ασκηθεί. Όμως σε όλα έπρεπε να γίνει για μας, αφού ενανθρώπισε, τύπος και υπογραμμός. Δηλαδή το παράδειγμα, δηλαδή το πρότυπο το οποίο θα ακολουθήσουμε. Λοιπόν και εμείς, βλέποντας ότι και ο ίδιος ο Χριστός επειράστη, για να μας δείξει ότι στον κόσμο αυτό κανείς, μα κανείς απολύτως δεν εξαιρείται από τους πειρασμούς. Πρώτος εγώ, αλλά και εσείς το ίδιο. Άνδρες και γυναίκες, μορφωμένοι και μη μορφωμένοι, μικροί και μεγάλοι, όλο και κάτι θα μας πειράσει. Όλο και κάτι θα μας πλανήσει, θα μας παραπλανήσει, θα μας γοητεύσει, θα μας εντυπωσιάσει. Και αν δεν έχουμε το νου μας 400, όπως το λέει ο λαός, υπάρχει κίνδυνος και εκεί που πάμε να κάνουμε κάτι καλό, να πέσουμε σε παγίδα. Πας να βοηθήσεις έναν συνάνθρωπο, του δίνεις ένα μικρό ποσό, σαν μια φιλική προσφορά, για να μην την πούμε ελεημοσύνη και προσβάλλουμε αυτόν που δέχεται. Και νομίζεις πως έκανες καμιά μεγάλη ευεργεσία. Εσύ τα έκτισες τα υλικά αγαθά που έχεις. Εσύ τα δημιούργησες. Εσύ τα βρήκες μπροστά σου. Εσύ τα διαχειρίζεσαι. Και οποιαδήποτε άλλη ενέργειά μας, ό,τι και αν κάνουμε μικρό ή μεγάλο, φωτεινό ή ο λιγότερο εντυπωσιακό, το κάνουμε με μέσα και υλικά που τα βρήκαμε πριν γεννηθούμε εμείς. Υπήρχαν όλα τα αγαθά πριν γεννηθεί ο καθένας. Το φως, ο ήλιος, τα αστέρια, τα δέντρα, τα φυτά, η γη, τα γεννήματα της γης, τα μέταλλα, οι τέχνες, όλα υπάρχουν πριν έρθουμε στον κόσμο. Ερχόμαστε και μπαίνουμε κι εμείς στον χώρο. Και μπαίνουμε κι εμείς στη διαχείριση. Και μπαίνουμε κι εμείς στο πανηγύρι. Αν νομίζουμε ότι διότι εμείς θελήσαμε ένα μέρος από αυτά να το διαχειριστούμε σωστά, ότι κάνουμε θαύματα, πέσαμε στο πειρασμό. Και αρχίζουμε να γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Ενώ, εάν θυμούμαστε ότι όλα αυτά είναι έργα του Θεού, ευεργεσίες του Θεού, πεισμένες για ολόκληρο το λαό του, μαύρους και άσπρους και κίτρινους, Έλληνες και Σλάβους και Άδωνες και Άγγλους και οτιδήποτε άλλο. Αν αναγνωρίσουμε ότι είμαστε ένας άνθρωπος και πάσχομαι από τις ίδιες ασθένειες, δεν έχει σημασία αν πάθω εγώ νωρίτερα από κάποιον άλλο το καρκίνο ή την καρδιοπάθεια ή οποιαδήποτε άλλη ασθένεια. Από τη στιγμή που ένας μας αρρώστησε, έχουμε αρρωστήσει όλοι.
Και από τη στιγμή που ένας μας αμάρτησε, έχουμε αμαρτήσει όλοι. Είμαστε ένα γένος οι άνθρωποι. Γι' αυτό χρωστούμε μονίμως ο ένας στον άλλο. Μονίμως. Τι χρωστούμε? Την αγάπη, την κατανόηση, τη συγχώρηση, την αλληλεγγύη, την καταλλαγή, λάθη, αμαρτίες, από το πρωί ως το βράδυ και από το βράδυ ως το πρωί, για όσους ξενυχτούν και για όσους βλέπουν πονηρά όνειρα, και βλέπουμε όλοι μας και πονηρά όνειρα. Αλλά τα λάθη και οι αμαρτίες που είναι καθημερινή ρουτίνα μπορούν να θεραπευθούν. Με ποιο τρόπο? Τον έδωσε ο Θεός τον τρόπο. Γιατί ο Θεός που έκτισε τον άνθρωπο και ήξερε ότι ο άνθρωπος είναι ονιστηρός, θα γλιστρήσει εύκολα, του έδωσε και το μέσο να σηκωθεί όταν πέσει. Ποιο είναι το μέσο? Η μετάνοια. Μια λέξη. Μετάνοια. Άλλαξε νου. Άλλαξε νοοτροπία. Άλλαξε σκέψη. Άλλαξε συνήθειες. Άλλαξε συμπεριφορά. Άλλαξε φιλοδοξίες. Ζήτησε μόνο το θέλημα του Θεού και την βασιλεία αυτού και ταύτα πάντα προσθεθήσετε. Όλα τα άλλα θα έρθουν μετά μόνα τους. Αν μπει το πρωί εις το όνομά σου, Θεέ, ό,τι και αν κάνω, μικρό ή μεγάλο, να είναι στο όνομά σου, να είναι για τη δόξα σου, όχι τη δική μου την ανύπαρκτη δόξα. Ήρθαμε σήμερα να ανοίξουμε επίσημα τον λαμπρό όντως και συγκινητικό αυτό ναό, τον τιμόμενο επωνόματι Αγίου Ιωάννου του Βαπτιστή. Δεν θα υπήρχε καλύτερος τρόπος να ανοίξουμε επίσημα τον ναό και να τον λειτουργήσουμε, έχοντας μαζί μας τους μεγάλους δωρητές στην οικογένεια Λιάννη, τη Σωτηρία, τον Βαγγέλη, τον Γιάννη, και όλους αυτούς τους βοήθησαν εδώ με κάθε τρόπο, είτε εργαζόμενοι, είτε συντρέχοντες με το ακούραστο συμβούλιο, τον κύριο Πασχαλίδη και τους άλλους. Λέγω, δεν θα υπήρχε καλύτερος τρόπος να ανοίξουμε σήμερα αυτό το λιπανίερο και σαν περιστέρι καθαρό ναό μας, εάν δεν θυμούμεθα, δεν θα υπήρχε καλύτερος τρόπος παρά μόνο να θυμηθούμε το κήρυγμα του προδρόμου. Ο βαπτιστής και πρόδρομος του Χριστού Ιωάννης, ερχόμενος από την έρημο, μιλούσε θαρρής προς την έρημο. Και έρημος είναι η ζωή των ανθρώπων όταν δεν είναι μέσα ο Θεός. Και τι έλεγε ο Ιωάννης? Δεν φλιαρούσε όπως εγώ τόση ώρα που προσπαθώ να βρω τι πρέπει να σας πω αυτή την ιερή στιγμή. Ο Ιωάννης έλεγε μια μόνο λέξη, μία μόνο. Μετανοείτε. Ήγγηκε γάρη η βασιλεία. Πλησίασε η βασιλεία. Τελειώνει αυτός ο κόσμος. Ο ωραίος, ο ευχάριστος, ο γεμάτος πειρασμούς τελειώνει. Γι' αυτό μετανοήστε. Ξεχάστε ό,τι πονηρό ζήσατε και μάθατε και πάθατε. Ξεχάστε. Αλλάξτε γνώμη. Αλλάξτε νοοτροπία. Μετανοείτε. Και μετάνοια δεν είναι απλώς να κάνεις αντί 10 αμαρτίες να κάνεις 5. Αυτό δεν είναι μετάνοια. Αυτά είναι παζαρλίκια του κόσμου. Μετάνοια είναι να καταλάβεις ότι η αμαρτία η οποία προδίδει το θέλημα του Θεού δεν είναι για τον άνθρωπο. Το κτιστέντα κατ' εικόνα και ομοίως του Θεού. Δεν μπορείς να είσαι τέκνο του πατρός σου, να είσαι τέκνο φωτός και να κάνεις έργα σκότους. Γι' αυτό η πάλη μας είναι προς τους κοσμοκράτορες, τους σκότους αιώνος του. Και αυτοί οι κοσμοκράτορες υπάρχουν. Υπάρχουν αυτοί που πιστεύουν μόνο στη δύναμη την ηλική, μόνο στη δύναμη την κοινωνική, μόνο στη δύναμη του κόσμου τούτου. Αλλά ο κόσμος ούτως παρέρχεται. Σε λίγα χρόνια, όλοι εμείς που είμαστε εδώ σήμερα, πόσα χρόνια να πω? Να πω 50. Δεν θα έχουν μείνει από εμάς που είμαστε εδώ σε 50 χρόνια ούτε 10. Εκτός από τα νέα παιδιά που είναι στο ναό. Όλοι εμείς οι άλλοι
θα είμαστε κάτω από το χώμα. Και τότε, τι αξίζουν όλα αυτά που φιλοδοξήσαμε εδώ, να μαζέψουμε, να κατακρατήσουμε. Τι αξίζουν όλα αυτά που προσπαθήσαμε να ασκήσουμε σαν επαγγέλματα ή σαν αξιώματα για να εντυπωσιάσουμε τους συνανθρώπους μας. Δεν εντυπωσιάζουμε τον Θεό. Γιατί ο Θεός ου μυκτηρίζεται, αλλά και δεν εξοργίζεται. Εάν τον εξοργήσουμε, θα είναι σάρκος. Γι' αυτό τελειώνοντας έχω να σας πω. Να είναι ευλογημένη η οικογένεια Λιάντζη για την πρωτοβουλία που ανέλαβε να χτίσει αυτό το ναό, να τον παραχωρήσει στο πλήθος των πιστών, στην ορία και την κοινότητα εδώ των αδελφών μας, οι οποίοι σε αυτό το γραφικό χώρο ερίζωσαν, δούλεψαν, τιμούν το ελληνοορθόδοξο όνομα, τιμούν την Αυστραλία σε σημείο να έχουμε σήμερα και τις αρχές μαζί μας. It is a wonderful sign that we belong together to the same family, living in this wonderful place, that the authorities of this place, of this city, are with us today, celebrating with us this wonderful official opening of this really magnificent little church, but moving church. And it is a sign that our people settle well in this blessed country, that we become one nation. One nation means not one race, means one purpose, one ambition, one destiny, one program to make Australia greater and greater, day by day, belonging to all people, because all people have been created by God. Thank you, Father. Thank you, the authorities, for being with us. And I would like to call upon you and your families and all your co-workers the blessings of our Lord. Σήμερα λοιπόν ένα ακόμη σημείο ότι η ομογένεια ριζώνει, ότι η ομογένεια μεγαλουργεί, ότι η ομογένεια γνωρίζει να κερδίζει με τον ιδρώτα της την εκτίμηση και την αναγνώριση. Και ένα σημείο έντονο επίσης. Επανηγυρίσαμε φέτος προ λίγων εβδομάδων, το μάθατε σίγουρα όλοι, ότι για πρώτη φορά από την ελληνοορθόδοξη μας παράδοση και παροικία και ομογένεια εξελέγει ο πρώτος κυβερνήτης σε αυτή τη χώρα, στο Northern Territory. Έτσι τον ονομάζουν ακόμα administrator, αλλά είναι governor κι αυτός, όπως οι άλλοι. Ο Ιωάννης Ανοιχτομάτης, ο μέχρι πρότινος πρόξενος της Ελλάδος στο Ντάρουιν, πριν από λίγες εβδομάδες ενθρονίστηκε ως ο πρώτος administrator governor for Northern Territory. Another sign that we have made this country our own country, and we have to work for it, and we have to be grateful for what this country saved us, all of us. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν το πονηρό πνεύμα των ανθρώπων του κόσμου που διαιρούν τον κόσμο με τους πολέμους, με τις αντιδικίες, με τις αντιμαχίες και με τόσα άλλα δεινά. Όταν λέγω το πνεύμα του κόσμου νικηθεί από το πνεύμα του Θεού και επικρατήσει η αγάπη του Θεού, ο οποίος επεφάνει με τη χάρη του για όλη την ανθρωπότητα, τότε αυτός ο κόσμος του μίσους, της διαιρέσεως, του pollution και όλων αυτών των δεινών από τα οποία υποφέρει η σύγχρονη ανθρωπότητα, αυτός ο κόσμος μπορεί εύκολα να ακολουθήσει το κήρυγμα του βαπτιστού, το κήρυγμα της μετανοίας και τότε αυτομάτως ο κόσμος της οδύνης, της πτωχίας και των μυρίων εξανθρωπισμών γίνεται κόσμος παραδείσιος, κόσμος αγάπης και ενότητος και πρόοδου, την οποία εύχομαι σε όλους σας, πρωτίστως στην οικογένεια Λιάντζη, με τις θερμές ευχαριστίες της Εκκλησίας και όλων των παρευρισκομένων,
διότι δεν είναι μόνο ο ναός αυτός καθεαυτόν. Είναι το παράδειγμα, αγαπητή Σωτηρία, Ευάγγελε και Ιωάννη. Είναι το παράδειγμα ότι ό,τι κερδίζετε, όπως και αν το κερδίζετε, δεν το θεωρήσετε μόνο δικό σας. Είπατε να το μοιραστείτε με τους αδελφούς σας. Και αυτό είναι που ζητά ο Θεός από όλους μας. Είτε σοφία έχουμε, είτε τέχνης έχουμε, είτε πλούτον έχουμε, είτε οποιασδήποτε άλλες δυνάμεις, να αναγνωρίσουμε ότι ό,τι και αν έχουμε είναι άλλοτε δεδομένο και το διαχειριζόμαστε και ανάλογα με τη διαχείριση θα μας κρίνει και ο Θεός το πίστος, αλλά και ο λαός του που έχει και νου και συνείδηση να κρίνει και να αξιολογεί. Σε όλους σας εύχομαι ένα ευλογημένο νέο έτος, ένα σωτήριο και ειρηνικό νέο έτος, εν ευλογίες του Θεού. Αμήν. Everything. So, translation was, it's to become a good Christian. That's what he said. It's the forever fight against the devil and the Christianity. So he's the leader of the Orthodox, and he's preaching the good. And he says, stay away from the devil. Bravo. Very good. You love that phone, don't you? Yes, yes. Where's your other tree? It's not. It's my father-in-law's, Andreas Panagakis. Which one is it? I'm trying to find it, Emmanuel. They look all so familiar. Where's Papu's tree, Lenny? Where's Papu's tree? Number of us? No, that's the... So you've got two girls, have you? I've got two girls, Anastasia and Eleni. Say hello to Emmanuel. Hello, Anastasia. Say hello. Turn around. How are you, Eleni? Say hello. What do you think of the church? Celeste Ecclesia, nice church. Nothing. Oh, that's not nice. Nothing. You like the church? No, nothing. No, nothing. No, nothing. No. Amen.
γενομένων, Ορθοδόξων βασιλέων, Πατριαρχών, Αρχιερέων, Ιερέων, Ιερομονάχων, Διακόνων και Μοναχών, Μαξίμου Αθηναγόρου και Δημητρίου, των Αηδήμων Πατριαρχών, Χριστοφόρου, Τιμοθέου, Θεοφυλάκτου και Ιεζεκιήλ των Αηδήμων Προκατόχων ημών, Αθηναγόρου και Ιακώβου των Μακαρίων Εξάρχων, πάντων των αδελφών ημών, των υπερπίστεως υπατρίδος αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων, πάλετε και πεσχάτων, των εν τη δεσποτεία Κυρίου αναπαυωμένων, πατέρων, τέκνων, αδελφών, διδασκάλων, ηγουμένων και αναδόχων ημών εν τη πίστη, όν των ονομάτων εμνημονεύσαμεν, εν τη Αγία και Ιερά προθέση, ζώντων τε και τεθνεώτων, και όν τα ονόματα ο Κύριος γινώστη, μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νίκαιαη και σε αιώνας των αιώνων. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κάτα τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ού της βασιλείας που καίστε τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών. Της μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, το αδοκό Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στον εν καλός, στον εν τα φόβου, πρόσκομεν την Αγία με τα πάντων ημών.
That's it. The cooks. Very good. The taxman, yeah? The taxman, yeah.